Ναι, γεια σας. Απόψε θα παίξουμε το Subway Surfers. Περιμένετε λίγο. Πάμε. Είναι ένας παίκτης που με κυνηγάει με χακό και εγώ πρέπει να το ξαφύγω. Να δούμε πώς θα πάει το ρεκόρ μου. Δεν πρέπει να κουνιόμαστε. Δεν πρέπει να δείχνει πώς παίζεις. Εγώ δεν θέλω να πάρω όμως. Είναι καλός, Γράψτε μου κάτω στα comments πώς είναι το ρεκόρ σας στο Subway Surfers. Και είναι λίγο δύσκολο το παιχνίδι, όπως ξέρετε. Και μου δίνει δώρα κάθε φορά που είμαστε δύσκολο και δεν χάνω. Δηλαδή παραλίγο να χάσω εδώ πέρα. Ο αδερφός μου κάποιες φορές που παίζει το πάει, το ρεκόρ του είναι 1.500.000. Εδώ έχασα. Λοιπόν, λύση να πάμε μία. Για πάμε να δούμε τώρα εδώ. Check it out. Ναι, εμείς δεν έχουμε τόσο λεφτά. Πάμε με αυτόν. Όπως σας είπα, παίξτε και εσείς λίγο στο σπίτι σας να δούμε πώς παίζετε. Και εγώ δεν θα παίζω λίγο στο σπίτι μου όταν θα πηγαίνω. Και όπως ξέρετε, εγώ δεν έχω μικρόφωνο και ακούγεται σκατά η φωνή μου. Φαντάζομαι πως θα ακούγεται. Και είναι το πρώτο βίντεο. Και καλό μήνα. Πρώτον. Αν σας αρέσει αυτό το παιχνίδι, κατεβάστε το. Και στο τέλος του βίντεο μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και ένα subscribe. Γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Και όπως ξέρω θα ανεβάζω 2-3 βίντεο στην εβδομάδα. Αλλά δεν θα έχω ωράρια και αυτά. Να δω τώρα. Αρχίζει και δυσκολεύει εδώ πέρα. Περιμένετε λίγο. Ωραία, ελάτε. Πήγα και πιο λίγο νερό, τώρα πάμε να ξαναπαίξουμε. Δεν πειράζει. Πήραμε κουτί. Ρυθμίσεις. Σταμάτησα το βίντεο για να μην καθυστερώ. Θα παίξουμε άλλες 3 φορές και θα τελειώσουμε μετά.
Και please κάντε like σε το βίντεο γιατί προσπαθώ πάρα πολύ να φτιάξω βίντεο τέτοια. Please. Και γράψτε μου στα comments κάτω την ηλικία σας, άμα θέλετε. Αν το 7 ετών πρέπει να βλέπω αυτό το βίντεο, γιατί κάποιοι δεν θα βρίζω κιόλας. Ωραία. Και ποιοι είναι αυτοί οι παίχτες που μου βγάζουν? Α, δεν πειράζει. Ένα καινούριο σκορ, 5.000. Μπράβο. Και αυτό μπορείς να το παίζεις και online. Και εγώ τώρα παίζω online. Άμα χάσω τώρα. Καλά, αυτό το βίντεο, άμα σας άρεσε κάντε like please γιατί με βοηθάει. Γράψτε μου στα comments αν σας άρεσε ή να το ξαναπαίξω ή αν θέλετε να παίξω κάποιο άλλο παιχνίδι στο κινητό. Bye!